με τη βάπτισή μας αναγεννόμαστε και με το Άγιο Χρίσμα ενδυναμωνόμαστε και ζωοποιούμαστε και με τη Θεία Κοινωνία γινόμαστε σύσσωμοι και σύνομοι. Ενωνόμαστε μαζί με τον Χριστό και γινόμαστε πραγματικά παιδιά του Θεού, τέκνα Θεού. Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Είναι μια πραγματικότητα η οποία δεν μπορεί να λειτουργήσει με άλλον τρόπο. Μόνον έτσι, όταν ενώνεσαι με τον Χριστό, ζεις εν Χριστώ. Διαφορετικά η χριστιανική ζωή θα είναι μια φιλοσοφική, θεωρητική κατάσταση, η οποία βέβαια θα πάει και πολύ καιρό. Σίγουρα εάν κάποιος δεν κοινωνά, δεν μετέχει στην Θεία Λειτουργία, θα γίνει ένας θεωρητικός καλός άνθρωπος, αλλά κάποια στιγμή σιγά σιγά θα εκφυλιστεί αυτή η κατάσταση του και θα καταλήξει σε έναν κοσμικό καλό άνθρωπο, τίποτα περισσότερο. Πώς τώρα ετοιμαζόμαστε? Ναι, ετοιμαζόμαστε με όλα αυτά τα οποία μας παρέδωσε η Αγία μας Εκκλησία ως φάρμακα τα οποία μας ετοιμάζουν, όπως είναι η εξομολόγηση των αμαρτιών μας, όπως είναι η προσευχή, η νηστεία, η οποία υπάρχει δεδομένη από την Εκκλησία πότε νηστεύουμε, έτσι. Νηστεύουμε την Αγία Τεσσαρακοστή που είμαστε τώρα, νηστεύουμε τις ημέρες πρώτων Χριστουγέννων, πρώτων Αγίων Αποστόλων, πρώτης κοιμήσεως Θεοτόκου και κάποιων άλλων εορτών. Νηστεύουμε την Τετάρτη και την Παρασκευή όλου του χρόνου, εκτός κάποιων εξαιρέσεων, και αφού νηστεύουμε την νηστεία της Εκκλησίας, άρα μπορούμε να κοινωνήσουμε από πλευράς δηλαδή νηστείας, σε οποιαδήποτε ημέρα του χρόνου είμαστε παρόντες στη Θεία Λειτουργία. Φτάνει να είμαστε νήστης εκείνη την ημέρα, να είμαστε νηστικοί, αν μην έχουμε φάει από το πρωί εκείνο. Δεν χρειάζεται άλλη νηστεία, εκτός και αν ο πνευματικός που μας παρακολουθά μας υποδείξει για προσωπική μας χρήση και για προσωπική μας άσκηση ότι πρέπει να νηστεύουμε το βράδυ, την προηγούμενη μέρα, τόσες μέρες πριν.